Ποιος είπε ότι δεν χρειάζεται πρόληψη στην υγεία σου ενώ είσαι 25 με 40? Δες τι ισχύει στην πραγματικότητα. Στην ηλικία αυτή νιώθεις δυνατός, υγιής, ίσως και άτρωτος. Όμως, πολλές χρόνιες παθήσεις όπως καρδιοπάθειες, διαβήτης και υπέρταση αρχίζουν σιωπηλά τα 25 χωρίς εμφανή συμπτώματα. Η έγκαιρη πρόληψη δεν είναι πολυτέλεια, είναι επένδυση στο μέλλον σου. Κάνοντας αυτή την εξέταση αίματος, μπορείς πολύ εύκολα σε 1 λεπτό στο σπίτι σου να δεις σε τι κατάσταση βρίσκεται ο οργανισμός σου αυτή τη στιγμή, αν υπάρχουν φλεγμονές μέσα στο σώμα σου και το αν αυτά που τρως καθημερινά υποστηρίζουν ή καταστρέφουν την υγεία σου χρόνο με το χρόνο. Εγώ μόλις είδα αυτή την εξέταση είπα δεν τη χρειάζομαι, γιατί ήδη προσέχω τη διατροφή μου, δεν καπνίζω, δεν πίνω, δεν έχω κάποιο πρόβλημα υγείας, αλλά τελικά όταν μπήκα στη διαδικασία να την κάνω, ο οργανισμός μου βρισκόταν σε φλεγμονώδη κατάσταση, στα κόκκινα. Βέβαια είχα κάποιες ειδοποιήσεις από τον οργανισμό μου που αν δεν έκανα κάτι για την υγεία μου, τότε ήταν θέμα χρόνου ξαφνικά να εμφανιστούν προβλήματα υγείας. Μην περιμένεις κάτι να πάει στραβά για να ασχοληθείς με την υγεία σου. Κάνε σήμερα το πρώτο βήμα. Θυμήσου, πρόληψη δεν σημαίνει φόβος, αλλά φροντίδα για τον εαυτό σου. Στείλε μου σε μήνυμα τη λέξη πρόληψη για να δεις και εσύ αν βρίσκεσαι στην πράσινη, πορτοκαλί ή κόκκινη ζώνη.